Η ραβδοσκοπία γενικά είναι η πιο αξιόπιστη τέχνη αναζήτησης από κάθε ηλεκτρονικό μηχάνημα. Αρκεί να τη μάθει κάποιος σωστά και να αφιερώσει λίγο χρόνο να μάθει σωστά τις τεχνικές. Καλό είναι 10 λεπτά πριν ξεκινήσει η έρευνα κάποιος να προσπαθήσει να έρθει σε μια ισορροπία ψυχική με τον περιβάλλοντα χώρο, δηλαδή να ηρεμήσει. Συνήθως εγώ όταν ξεκινάω μια έρευνα κάνω ένα κάντρο όλο τον περιβάλλοντα χώρο και το βλέπω μπροστά μου. Προσπαθώ να ηρεμήσω, να μην έχω συναισθήματα, ούτε επιθυμίες, ούτε τίποτα. Να σταματάω τελείως το μυαλό μου και να συγκεντρώνομαι μόνο σε ένα πράγμα, σε αυτό που θέλω να ψάξω. Στη ραβδοσκοπία υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές, όμως μία είναι σωστή και η μοναδική που θα φέρει το αποτέλεσμα. Η σωστή συγκέντρωση στο αντικείμενο που ψάχνουμε. Θα πρέπει λοιπόν κάποιος να μάθει να πειθαρχεί το μυαλό του, τη σκέψη του. Την ώρα που κάνει τη ραβδοσκοπία, την τέχνη της αναζήτησης, θα πρέπει να είναι συγκεντρωμένος μόνο σε ένα πράγμα, σε αυτό που κάνει, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα γύρω. Η συγκεκριμένη τέχνη αναζήτησης από την αρχαιότητα μέχρι και τώρα έχει δείξει τα αποτελέσματά της. Εδώ και πολλούς αιώνες χρησιμοποιήθηκε αυτή η τέχνη για να βρίσκουν είτε υγρά στοιχεία είτε μεταλλεύματα. Ξεκινάμε πάντα τη ραβδοσκοπία. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να ελέγξουμε αν εκείνη τη στιγμή είμαστε σε καλή αγωγημότητα για να δουλέψουμε. Ενώνοντας τους αντίχειρες, να δούμε ότι οι βέργες σταυρώνουν. Αφού σταυρώσουν οι βέργες όταν έχουμε ενώσει τους αντίχειρες, τότε τις βάζουμε σε θέση αναζήτησης. Αφού λοιπόν έχουμε λάβει την πορεία κατεύθυνσης, προχωράμε προς το σημείο που μας δείχνουν οι βέργες. Θα δούμε ότι σε κάποιο σημείο οι βέργες αρχίζουν και σταυρώνουν. Εδώ έχουμε βάλει εμείς ένα αντικείμενο κάτω για να δείξουμε λίγο την τεχνική. Εδώ σε αυτό το σημείο ακριβώς από κάτω βρίσκονται κάποια κέρματα χρυσά που έχουμε βάλει. Είναι το σημείο 0 που λέμε. Είναι ακριβώς κάτω από τις βέργες. Αν προχωρήσουμε λίγο από το σημείο θα δούμε ότι οι βέργες αρχίζουν και σταυρώνουν πιο πολύ. Πάνε να γυρίσουν προς τα πίσω. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε περάσει το στόχο. Συνήθως πρώτα παίρνει δεξιά βέργα και ακολουθεί η αριστερή. Η απόσταση των βεργών πρέπει να είναι όσο οι αντίχειρες περίπου. Αφού έχουμε εντοπίσει το σημείο 0, για να δούμε το βάθος, κάνουμε βήματα προς τα πίσω. Αρχίζουμε και κάνουμε σιγά σιγά βήματα προς τα πίσω. Μέχρι οι βέργες να ξανάρθουν παράλληλες μπροστά. Σημαίνει ότι όση απόσταση έχουμε κάνει από το σημείο που γίνονται παράλληλες οι βέργες μέχρι το σημείο που σταυρώνουν, τόσο είναι και το βάθος του αντικειμένου. Εδώ περίπου τα έχουμε βάλει στα 80 εκατοστά. Ένα βήμα δηλαδή. Στο σημείο που έχει κάνει χ η βέργα, έχει εντοπίσει, καλό είναι να μένουμε λίγα δευτερόλεπτα. Να δούμε αν οι βέργες αλλάξουν κατεύθυνση. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση όταν ο στόχος δεν είναι πραγματικός, οι βέργες να ξαναπάρουν κατεύθυνση και να φύγουν από το σημείο. Γι' αυτό λέμε ότι λίγα δευτερόλεπτα, περίπου στα 15 με 20 δευτερόλεπτα, να μείνουμε σε αυτή τη στάση. Να δούμε αν οι βέργες εξακολουθούν να κάνουν το σχήμα χ. Καλό είναι αφού εντοπίσουμε ένα σημείο να κάνουμε μετρήσεις και από άλλη κατεύθυνση, από άλλο σημείο, ώστε να δούμε αν συμπίπτουν το σημείο 0 που κάνει χ η βέργα από μια άλλη κατεύθυνση που θα ξεκινήσουμε την έρευνα. Πάμε λοιπόν να δείξουμε από μια άλλη κατεύθυνση. Ξεκινήσαμε πρώτα από εδώ, πάμε από εδώ. Πάλι βάζουμε τις βέργες σε θέση αναζήτησης. Η θέση αναζήτησης είναι σε αυτή εδώ τη στάση. Πάντα μπροστά στο στήθος, ψηλά οι βέργες, όχι χαμηλά, εδώ ψηλά, στο ύψος της καρδιάς. Αφού λοιπόν πάρουμε την κατεύθυνση, γυρνάμε προς την πορεία που είναι το στόχος και αρχίζουμε και προχωράμε. Βλέπουμε ότι όσο πλησιάζουμε, οι βέργες πάνε να κλείσουν. Σημαίνει ότι πλησιάζουμε το στόχο. Όσο πλησιάζουμε το στόχο, βλέπουμε ότι οι βέργες πάνε να κλείσουν, να κάνουν χ. Όσο το πλησιάζουμε, βλέπουμε ότι ξανακάνει σταύρωμα η βέργα. Κάνει το σχήμα χ. Σε αυτό το σημείο βρίσκεται το αντικείμενο που έχουμε βάλει. Αν κάνω βήματα μπροστά, βλέπουμε ότι οι βέργες κλείνουν πιο πολύ και όσο προχωράμε, οι βέργες πάνε να γυρίσουν πίσω. Σημαίνει ότι έχουμε περάσει το στόχο. Βήματα προς τα πίσω μέχρι να ξανάρθει να ξαναγίνει χ. Χρησιμοποιούμε πάντα την τεχνική του βάθους πριν σκάψουμε, γιατί όταν σκάψουμε δεν μπορούμε να βρούμε το βάθος. Επειδή χαλάμε τις συνθήκες του εδάφους, μετά είναι πολύ δύσκολο το να μετρήσουμε το βάθος. Γι' αυτό λέμε πάντα στην αρχή το βάθος.
πριν σκάψουμε, πριν κάνουμε οτιδήποτε. Αυτή την τεχνική την κάνουμε από 3 με 4 διαφορετικές πλευρές. Ερχόμαστε στον περιβάλλοντα χώρο. Καλό είναι να ξεκινάμε την έρευνα την ημέρα, αλλά να τελειώνει το βράδυ. Γιατί το βράδυ η ατμόσφαιρα είναι πιο καθαρή και τα σήματα που παίρνουμε, οι εκπομπές των αντικειμένων είναι πιο έντονες. Οπότε μας βοηθάει πιο καλά να παίρνουμε πιο ξεκάθαρες ενδείξεις. Ειδικά για άπειρους χειριστές, καλό είναι το βράδυ να ξεκινάνε την έρευνά τους. Σε έναν έμπειρο χειριστή μπορεί να ξεκινήσει και το πρωί, αλλά πάντα το βράδυ είναι οι σημαντικότερες ενδείξεις που θα πάρει. Το για να δούμε την ταυτότητα του αντικειμένου υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Οι τεχνικές των απορρίψεων είναι πολύ σημαντικές το να καταλάβουμε το τι αντικείμενο μπορεί να είναι θαμμένο κάτω. Συνήθως πολλοί χρησιμοποιούν μάρτυρες. Μάρτυρα σημαίνει ότι βάζουμε το αντίστοιχο αντικείμενο στο χέρι μας με αυτό που ψάχνουμε. Δηλαδή, αν ψάχνουμε χρυσές λίρες, στο ένα μας χέρι μπορούμε να βάλουμε, στο δεξί χέρι μπορούμε να βάλουμε μία λίρα, ώστε να εντοπίζουμε μόνο αυτό το αντικείμενο. Η μία τεχνική είναι αυτή. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε αν είναι και κάποιο άλλο μέταλλο ή να απορρίψουμε όλα τα άλλα μέταλλα, στο αριστερό χέρι γίνονται οι απορρίψεις. Με τη μονή βέργα, όταν κάνουμε έρευνα, αλλάζουν λιγάκι οι τεχνικές. Η μονή βέργα δεν κάνει χ, κάνει σταύρωμα στο στήθος. Εδώ σταματάει. Εδώ είναι το σημείο 0. Δηλαδή, ξεκινάμε μια έρευνα στον περιβάλλοντα χώρο, κάνουμε μια περιστροφή σιγά σιγά γύρω από τον εαυτό μας, μέχρι η βέργα να πάρει κατεύθυνση. Θα δούμε ότι όταν μπαίνω στη γραμμή εκπομπής, η βέργα κατευθύνεται στο στόχο που έχουμε βάλει. Όπως και να γυρίσω, η βέργα θα κατευθύνεται στο σημείο που έχουμε βάλει το αντικείμενο. Αφού λοιπόν πάρουμε την κατεύθυνση, γυρνάμε προς το σημείο που δείχνει η βέργα, αρχίζουμε και βαδίζουμε προς τη γραμμή κατεύθυνσης που μας έχει δώσει. Θα δούμε ότι όσο πλησιάζουμε στο στόχο, η βέργα κάνει κινήσεις κατεύθυνσης και ανίχνευσης. Εδώ που έχουμε βάλει το αντικείμενο, η βέργα αμέσως κλειδώνει στο στήθος. Δεν κάνει χ, περιμένουμε η βέργα να στραφεί πάνω στο στήθος μας. Αυτό είναι το σημείο 0 που βρίσκεται το αντικείμενο. Θα δούμε ότι όπως και να γυρίσουμε, στο σημείο 0 η βέργα μένει καρφωμένη στο στήθος μας. Δεν αλλάζει κατεύθυνση. Αν όμως κάνω βήματα προς τα πίσω, θα δούμε ότι η βέργα θα αλλάξει την κατεύθυνσή της. Θα αρχίσει σιγά σιγά να δείχνει την πορεία της. Επειδή είναι πολύ επιφανειακό το αντικείμενο που έχουμε βάλει, δεν ξεπερνάει τα 80 εκατοστά, γι' αυτό και τα βήματα που κάνω προς τα πίσω είναι σχεδόν 1 με 1,5 βήμα. Όσο μεγαλύτερο είναι το βάθος, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η απόσταση, ώσπου η βέργα να φύγει από το σταύρωμα και να δείξει κατεύθυνση. Η θέση κατεύθυνσης είναι η απόσταση του αντικειμένου με μας. Δηλαδή, όσα βήματα κάνουμε προς τα πίσω, τόσο είναι και το βάθος. Σε όλες τις τεχνικές της ραδοσκοπίας, το σημείο 0 που βρίσκεται το αντικείμενο είναι το χ. Σε όλες τις βέργες. Όταν χρησιμοποιούμε όμως γεννήτρια εδάφους παλιάς μορφής, όπως είναι της μοριακής συχνότητας, τότε οι βέργες δεν κάνουν χ. Φέρνουν αντίδραση από το ηλεκτρικό φορτίο που ρίχνουν και γίνονται παράλληλες στο σημείο 0. Μόνο όταν χρησιμοποιούμε γεννήτρια εδάφους, αυτές που τις καρφώνουμε κάτω στο έδαφος και παράγουν συχνότητα στο έδαφος. Όλες οι άλλες γεννήτριες, είτε ατμοσφαιρικές είτε νέας τεχνολογίας, πάντα είναι σε σχήμα χ. Όταν έρχεται εδώ η βέργα με γεννήτρια συχνοτήτων, είναι τότε το σημείο 0. Μόνο τότε. Αυτές οι γεννήτριες είναι δεκαετίας πίσω. Ως τώρα δεν χρησιμοποιούνται, πολύ λίγοι τις χρησιμοποιούν. Αλλά μην μπερδεύετε το σταύρωμα, το παράλληλο των γεννήτριων συχνοτήτων που είναι στο έδαφος μοριακών συχνοτήτων με τις άλλες γεννήτριες της νέας τεχνολογίας, ούτε με τις τεχνικές της ραδοσκοπίας. Καλό είναι με τη ραδοσκοπία, με τις βέργες ραδοσκοπίας, να συνδυάζουμε ατμοσφαιρικές γεννήτριες. Οι ατμοσφαιρικές δίνουν μεγαλύτερες πιθανότητες να εντοπίσουμε ένα στόχο από ότι αυτές που καρφώνουμε στο έδαφος. Συνήθως, αυτές που βάζουμε στο έδαφος είναι για να αποφορτίζουμε, να φορτίζουμε το αντικείμενο. Δεν είναι για την έβρεσή του, το να βρίσκουμε ένα αντικείμενο. Η καλύτερη τεχνική είναι με ατμοσφαιρικές. Σε πρώτη φάση βάζουμε ατμοσφαιρική γεννήτρια πάνω μας, επιλέγουμε τη συχνότητα που θέλουμε να εντοπίσουμε, βρίσκουμε το στόχο και μετά βάζουμε τη γεννήτρια εδάφους.
Στα ραδοσκοπικά όργανα υπάρχουν δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι με τα ασημένια, με τα νίκελ που λέμε. Αυτά είναι καταλληλότερα για να εντοπίζουν υγρά στοιχεία. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι χρυσές βέργες, που είναι καταλληλότερες να εντοπίζουμε αντικείμενα. Και ειδικά στα πολύτιμα αντικείμενα όπως είναι το χρυσό, το ασίμι και ο χαλκός. Η κατασκευή των ραδοσκοπικών οργάνων είναι το πιο σημαντικό στοιχείο το να κάνουμε τη ραδοσκοπία, την τέχνη της ραδοσκοπίας. Όσο πιο καλά κατασκευασμένο είναι ένα ραδοσκοπικό όργανο, τόσο πιο καλό σήμα φέρνει στο χειριστή. Οι διπλές υβέργες είναι καταλληλότερες για νέους χειριστές. Οι μονές υβέργες είναι για λίγο πιο πεπειραμένους. Γιατί οι μονές υβέργες δεν βγάζουν μικρά αντικείμενα. Βγάζουν πιο μεγάλα αντικείμενα και είναι και πιο δύσκολες να χειριστούν. Καλό είναι λοιπόν κάποιος που ξεκινάει τη ραδοσκοπία να ξεκινήσει με διπλές βέργες. Καλό είναι πριν ξεκινήσουμε μια ραδοσκοπική έρευνα να έχουμε ισορροπήσει ψυχικά. Δηλαδή να έχουμε προετοιμαστεί από την προηγούμενη μέρα σε μια ήρεμη κατάσταση. Ένα μεγάλο μυστικό είναι να μπορέσουμε πριν ξεκινήσουμε την έρευνα να ισορροπούμε με το περιβάλλον, να γινόμαστε ένα με το περιβάλλον. Καλό είναι κάποιος που θα ξεκινήσει τη ραδοσκοπία και τις τεχνικές να πειραματίζεται και να κάνει διάφορα τεστ. Και το λέω ότι είναι σημαντικό κάποιος να είναι μόνος του για να μην υπάρχουν και άλλα άτομα δίπλα και τον αποσυντονίζουν. Αρχίζουν και του λένε ο ένας ψάξε εδώ, ψάξε εκεί, κάνε αυτό, κάνε τ' άλλο. Η ραδοσκοπία γενικά είναι ένα μοναχικό χόμπι. Πρέπει κάποιος να το ξεκινάει μόνος του και να ερευνεί, να πειραματίζεται και να μαθαίνει τεχνικές. Μπορεί να αναφέρουμε πάρα πολλές τεχνικές, πάρα πολλοί ερευνητές ή κάποιοι που ασχολούνται με τη ραδοσκοπία. Σημασία δεν έχει το τι θα πει ο καθένας, αλλά τι τεχνικές θα βγουν σε σένα. Μπορεί εγώ τώρα οι τεχνικές που έδειξα σε κάποιους να μην βγαίνουν έτσι ακριβώς, να βγαίνουν κάτι άλλο. Στη ραδοσκοπία δεν υπάρχουν περιορισμοί και ο καθένας μπορεί να χρησιμοποιήσει και τις δικές του τεχνικές. Σημασία έχει να βγαίνει το αποτέλεσμα, δηλαδή να μπορεί να εντοπίσει κάποιο αντικείμενο. Από τη στιγμή που μπορείς να εντοπίσεις κάποιο αντικείμενο, όποια τεχνική και να κάνεις δεν είναι λάθος. Όταν δουλεύουμε διπλές βέργες, μπορούμε τη μία βέργα να την ακουμπάμε στο έδαφος. Να κάνει γύρωση με το έδαφος και να ψάχνουμε πάντα με τη δεξιά. Ψάχνουμε με την αριστερή, την καρφώνουμε στο έδαφος. Την ακουμπάμε στο έδαφος. Να κάνει αγωγημότητα εδάφους. Δουλεύει καλύτερα σε πολλές περιπτώσεις. Το να κάνουμε αγωγημότητα στο έδαφος και να συνδέσουμε το έδαφος με εμάς και με τις βέργες. Είναι πολύ καλή τεχνική. Την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές και φέρει και καλά αποτελέσματα. Δηλαδή βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό στην ουσία το κάνανε παλιά, σε περασμένους αιώνες, που δεν υπήρχαν γεννήτριες και δεν υπήρχαν άλλα βοηθήματα. Ακουμπάγανε με το ένα τους χέρι ένα μεταλλικό αντικείμενο στο έδαφος και με το άλλο τους χέρι κάνανε την έρευνά τους. Δηλαδή, αν ακουμπήσω τη βέργα κάτω, γίνεται πολύ πιο αγώγιμη η βέργα. Συνήθως το κάνανε για την έβρεση νερού αυτό πολύ εύκολα. Βρίσκανε πολύ εύκολα το υδροφόρο ορίζοντα ακουμπώντας ένα μεταλλικό αντικείμενο κάτω και με το άλλο τους χέρι τη βέργα. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να το κάνουμε και με την παλάμη του χεριού μας. Ακουμπάμε το ένα μας χέρι στο έδαφος και το άλλο να δουλεύουμε τη ραδοσκοπία. Παλιά στην αρχαιότητα δουλεύανε και εξυπόλοιτοι. Όπως σου είπα και προηγουμένως, το μεγαλύτερο μυστικό όλων των τεχνικών είναι η ισορροπία, η ηρεμία. Αντώνη, πολλές φορές πριν την έρευνα σε βλέπω που πας και κάθεσαι μόνος σου, ξέρω εγώ, και απομονώνεσαι από εμάς τους υπόλοιπους. Αυτό το κάνεις με κάποιο σκοπό, δηλαδή? Εντάξει, αυτό που κάνω είναι πριν ξεκινήσω μια έρευνα, όπως είπα και προηγουμένως, να προσπαθώ να ηρεμώ. Να έρχομαι σε ένα συντονισμό με τον περιβάλλοντα χώρο. Θέλω λίγα λεπτά πριν ξεκινήσω την έρευνα να ηρεμήσω. Αυτό έχει να κάνει με την ισορροπία, έτσι? Αυτό έχει να κάνει με τη συγκέντρωση, για να μπορέσω να συγκεντρωθώ, να φτάσω στο επίπεδο που θέλω να είμαι. Δηλαδή ήρεμος και συγκεντρωμένος σε ένα πράγμα. Αντώνη, στην τελευταία έρευνα που κάναμε στα Ιωάννινα, ενώ τότε που είχαμε βρει αυτά τα κέρματα χρυσά, που είχαμε βρει καμιά δεκαριά, ενώ είχες βρει το σημείο και ήσουν ασίγουρος και όλες οι ενδείξεις δείχνανε στο συγκεκριμένο στόχο, γιατί συνέχιζες να παίρνεις ενδείξεις? Να κάνω τεχνικές εννοείς? Ναι, για να κάνεις τεχνικές, δηλαδή αφού ήμασταν σίγουροι ότι ήταν εκεί το σημείο. Εντάξει, επειδή κάθε έρευνα είναι και διαφορετική, δεν υπάρχει τίποτα σίγουρο εξ αρχής αν δεν τα βάλεις στην τσέπη σου, όταν δεν φτάσει στο τελικό στάδιο. Απλώς προσπαθώ να εξαντλήσω κάθε πιθανότητα το να μηδενίσω το λάθος. Ενώ είχαμε πάρει ενδείξεις, όπως λες, από την πρώτη στιγμή που πάτε, ήθελα να επιβεβαιώσω και να κάνω και τεχνικές, να δω ότι όντως αυτό που είδα την πρώτη στιγμή, οι πρώτες ενδείξεις ήταν σωστές. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, πόσο καιρό χρειάζομαι για να φτάσω σε ένα επίπεδο στο δικό σου? Ο χρόνος είναι σχετικός για τον καθένα. Ναι. Μπορεί πολύ γρήγορα να φτάσει σε ένα πολύ ικανοποιητικό επίπεδο και να χρειαστείς λίγο παραπάνω χρόνο από αυτό που χρειάζεται ένας άλλος.
Γενικά η τέχνη της ραδοσκοπίας δεν υπάρχουν όρια και χρονικά περιθώρια. Εξαρτάται το πόσο το πιστεύεις, πόσο εξασκείσαι για αυτό που κάνεις και πόσο σε εκφράζει αυτό που κάνεις. Υπάρχουν άνθρωποι που πολύ γρήγορα γίνανε πολύ καλύτερα και από μένα, μόνο από πολλούς σοβαρούς ερευνητές. Και ήταν πολύ μικρό το χρονικό διάστημα που ασχοληθήκαν με τη ραδοσκοπία. Μάλιστα, θα σου πω ένα παράδειγμα ότι πριν κάποια χρόνια είχα συναντήσει έναν άνθρωπο που ήθελε να ξεκινήσει τη ραδοσκοπία. Του δείξαμε 5-6 τεχνικές, πολύ σύντομα δηλαδή μέσα στο κατάστημα. Και μετά από ένα μήνα γυρνώντας πίσω, μας έφερε δώρο κάποια κομμάτια λίρες. Είχε πάει και κάνει μια έρευνα σε ένα πατρικό του σπίτι, το οποίο ο παππούς του είχε θάψει κάποιες λίρες, δεν τις βρίσκανε πάρα πολλά χρόνια, ψάχνανε και δεν τις βρίσκανε. Πήγε με τη ραδοσκοπία και το πρώτο σημείο που του έβγαλε ήταν αυτό που ήταν οι λίρες. Δηλαδή, θέλω να πω, ο άνθρωπος ήταν χωρίς να το ξέρει, συγκεντρώθηκε πάρα πολύ καλά και έφτασε σε ένα πολύ καλό επίπεδο συντονισμού με τον περιβάλλοντα χώρο και εστίασε αμέσως στο σημείο.